Μέσπασε! Δεν το λένε έτσι, ποπό το λένε. Το πίσω μέρος του αυγού λέγεται. Πώς το είπε? Ο κόλλος του αυγού. Σας έσπασα όλους! Μπράβο ρε μάγκα. Μπράβο. Έσπασα και γύρω. Τι είσαι ο πρωταθλητής. Αυτές το κουβαλάει. Ποιο, αλήθεια. Εμένα κανείς δεν με έσπασε. Μάγκα. Θα σπάσεις αύριο όλο νο. Δεν είναι υποχρεωτικό. Ηρακλή. Μη κόλλουμε κόλλο. Μη κόλλουμε κόλλο. Ωραία, τα αυγά, αυτά βάζει λίγο λαδάκι, λίγο ψιδάκι, αλλά το πίπερο και είναι μεζές και πάπρικα. Εντάξει, εγώ την καυτερή θέλω. Ντομάτα, αυγό, πατάτα βραστή, κρεμμυδάκι, ξιδάκι Σκολοφιλιστρίνη. Κάτσε ίσιος και μην Και λίγο πηγαίνεις. σκορδαράκι. και τέλειο, είναι τέλειο φαγητό. Κανονικό φαγητό.